Σήμερα έχουμε κοντά μας τον καθηγητή κύριο Ρωμανό Κωνσταντίνο, ο οποίος είναι καθηγητής φιλοσοφίας στο Πανεπιστήμιο του Αιγαίου. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας κύριε Ρωμανέ. Έχουμε επίσης τη γνωστή κυρία Σιμών Λεμπαρόν. Καλημέρα. Γνωστή από τη δράση της, την οποία έχει αρχίσει εδώ και κάποια χρόνια στην Ελλάδα. Κύριε Ρωμανέ, να αρχίσουμε από την κυρία Σιμών Λεμπαρόν. Κυρία Λεμπαρόν, είχατε ταξιδέψει πρόσφατα στη Γαλλία. Ναι. Μας είπατε ότι σε πανό που είδατε στη Νίκαια έγραφαν Γάλλοι υπήκοοι ή αγαπήστε τους ξένους είτε φύγετε από τη Γαλλία. Να δώσουμε το λόγο. Εγώ θέλω να τελειώσω 5 λεπτά και να δώσω το λόγο στον κύριο Ρωμανό, γιατί τα έχω καθαρά στο μυαλό μου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, απλώς θέλω να πω ένα πράγμα. Είναι ότι στην αρχή, πριν να γίνει ο εξ-Ισλαμισμός, όταν ήρθαν όλοι αυτοί οι μετανάστες στη Γαλλία πάντα εννοώ, πριν από πολλά, 50 χρόνια, 40-50 χρόνια, έπρεπε κανονικά να ήταν μια μειοψηφία. Τώρα είναι πλειοψηφία. Υπάρχουν 3.000 τζαμιά στη Γαλλία. Στη Λίλ, που η δήμαρχος είναι η Μαρτίν Ομπρί, έχει ανακαλυφθεί προχθές ότι αυτή πήρε τους ψήφους από τους Ισλαμιστές. Έγινε ένα μεγάλο σκάνδαλο με τη Μαρτίν Ομπρί. Υπάρχουν 130 τζαμιά στη Λίλ. Στη Νίκαια, που είναι η οικογένειά μου, 6 τζαμιά. Στη Μασσαλία 73 τζαμιά. Το πρόβλημα είναι ότι εμείς, όπως έλεγε ο Charles de Gaulle το 1959, έχουμε ένα πολιτισμό ελληνο-λατινικό, ρωμαϊκό πολιτισμό. Οι ξένοι είναι πάντα venu, πώς λέγεται αυτό. Καλωσορισμένοι. Ναι. Είχαμε πάντοτε στη Γαλλία melting pot, είχαμε πάντοτε πολλούς ξένους, έχουν ενσωματωθεί όλοι, εκτός από τους μουσουλμάνους που αποδεικνύεται ότι δεν έχουν ενσωματωθεί ποτέ πουθενά. Μας το λέει η ιστορία. Ναι, δεν αφομοιώνονται. Να πάρει το λόγο ο κύριος Ρωμανός. Ωραία, να κάνω μια διάκριση πολύ σύντομα και μια ερώτηση. Ναι. Έτσι, κυρία Λεμπαρόν. Είμαι καλά πληροφορημένος ή όχι ότι στη Γαλλία είναι πιο ενεργά τα τζαμιά ως προς την προσέλευση των πιστών από τις εκκλησίες των χριστιανών? Είναι η πρώτη θρησκεία αυτή τη στιγμή. Ενώ το 1905 υπήρξε ο χωρισμός, πώς λέγεται, η διαχώρηση του κράτους και της εκκλησίας. Λοιπόν, τώρα δεν μπορεί ένας Γάλλος, εγώ αν θα πήγαινα σήμερα στη τηλεόραση στη Γαλλία να πω αυτά που λέω τώρα, θα με περίμενε απ' έξω η αστυνομία. Και δεν είναι δυνατόν να υπάρξει εξομάλυνση σχέσεων, διότι μια κοινωνία μπορεί να δεχθεί ένα συγκεκριμένο σχετικά μικρό ποσοστό ξένων ανθρώπων. Όταν όμως ξεπεραστεί αυτό το όριο, από εκεί και πέρα η κοινωνία φτάνει στα όρια της ανοχής της και οι συγκρούσεις είναι αναπόφευκτες και το Ισλάμ βεβαίως είναι συγκρουσιακό. Εκτός αυτού, στο κοντρόλ να μπει στο περισκόπιο του πολιτισμού να ξέρουν οι τηλεθεατές τι εκπομπή βλέπουν. Ευχαριστώ. Εκτός αυτού πρέπει να πούμε ότι σε αντίθεση με τη Γαλλία και τη Γερμανία και τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, η Ελλάδα δεν έχει κοινά γεωγραφικά σύνορα με τις ευρωπαϊκές χώρες. Η Ελλάδα βρίσκεται απευθείας στα όρια της Ευρώπης απέναντι στο ίδιο το Ισλάμ, δηλαδή την Τουρκία, την Αλβανία, την Αίγυπτο από κάτω. Αυτές οι χώρες λοιπόν θα θεωρηθούν φυσικοί προστάτες της Ισλαμικής μειονότητας της Ελλάδος, υπαγορεύοντας στις ελληνικές κυβερνήσεις και στην ελληνική κοινωνία τις δικές τους πολιτικές. Δηλαδή ξέρουμε ότι ο Ερδογάν αυτή τη στιγμή ενδιαφέρεται για την ανέγερση των τζαμιών ή για την αναπαλαίωση των τζαμιών στην Ελλάδα. Ο Ερδογάν συνεννοήθηκε με τον Σαμαρά ακριβώς για αυτό το θέμα.
Επομένως θα έχουμε το μακρύ δάχτυλο της Τουρκίας μέσα στην Ελλάδα μέσω της μουσουλμανικής μειονότητας. Πράγμα το οποίο είναι βεβαίως και κατά τη συνθήκη της Λοζάνης, η οποία προβλέπει μια μουσουλμανική μειονότητα στη Θράκη, αλλά όχι όμως στην υπόλοιπη Ελλάδα. Καταλαβαίνετε ότι πρώτα θα έχουμε μια μουσουλμανική κοινότητα, στη συνέχεια αυτή η κοινότητα θα είναι μειονότητα και στην συνέχεια μπορεί αυτή η μειονότητα να εγείρει αξιώσεις για να έχει μεγαλύτερο κομμάτι από την πίτα, δηλαδή και το κοινωνικό προϊόν της Ελλάδος, αλλά το οικονομικό σκέλος, αλλά και την πολιτική επιρροή. Και αν αυτά δεν παραχωρηθούν, επομένως εμείς θα υποδουλωθούμε αν παραχωρηθούν, αλλά αν υποθέσουμε ότι δεν παραχωρηθούν αυτά στις παράλογες αξιώσεις που έχουν, τότε μπορεί να έχουμε μια κατάσταση έκρηθμη κωσοβοποίησης της Ελλάδος, και είδαμε πως συνέβη αυτό το πράγμα στους Σέρβους, οι οποίοι ευνηδιάστηκαν μια ωραία μέρα και ακολούθησαν καταστροφικοί πόλεμοι και εξελίξεις στη Σερβία. Ωραία, έχουμε ακόμη 2 λεπτά. Θα μοιραστείτε, σας παρακαλώ, 1 λεπτό εσείς, 1 λεπτό η κυρία Λεμπαρόν. Αν θέλετε, προετοιμαστείτε να μου δώσετε μια απάντηση στο ερώτημα. Συνοπτικά, ρωτάει ο γείτονάς μας, ο φίλος μας, ο γνωστός μας. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι οι οποίοι απορρέουν από τον εξισλαμισμό? Συνοπτικά να μας πείτε 1, 2, 3 πράγματα, 4 ή 5. Πολύ συνοπτικά, μόνο τους τίτλους. Κυρία Λεμπαρόν, να ρωτήσω κάτι εσάς. Εσείς όταν ήρθατε στην Ελλάδα πριν από πολλά χρόνια, γιατί δεν είναι πρώτη φορά που επισκέπτεστε την Ελλάδα, δεν υπήρχε το πρόβλημα εκείνο, έτσι δεν είναι? Όχι. Τότε εσείς είχατε διαπιστώσει κάποια ξενοφοβία εκ μέρους των Ελλήνων ή όχι? Καθόλου. Υπάρχει η λέξη φιλόξενη, έτσι. Άρα λοιπόν, εσείς γνωρίσατε μια Ελλάδα η οποία είχε το φιλόξενο πνεύμα, και μάλιστα κατά τρόπο γενναιόδωρο. Θυμάμαι τα χρόνια του 60, εγώ ήμουν παιδί τότε, τους ξένους τους παρακάλαγαν οι αγρότες μας να πάνε μέσα στον μποστάνι, να κόψουν σταφύλια, να κόψουν καρπούζια. Το θεωρούσαν τιμή να μπει ένας ξένος μέσα στον μποστάνι, μέσα στο σπιτικό του Έλληνα. Μετά από τόσα χρόνια, από τους πολιτικάντιδες οι οποίοι έκαναν ό,τι έκαναν, αυτά τα πολιτικά εγκλήματα, αυτή η πολιτική συμμορία, φτάσαμε πλέον να μας έχουν βάλει σε αντιπαράθεση με λαούς και με ανθρώπους τους οποίους εμείς δεν έχουμε κανένα λόγο, καμία εχθρότητα απέναντί τους. Άρα το πρόβλημα είναι οι πολιτικάντιδες και δεν είναι οι αλλοδαποί. Το πρόβλημα είναι ότι τώρα είναι πλέον εισβολή. Έτσι. Είναι εισβολή. Εισβολή, καλά το λέτε. Για τις γυναίκες, αφού είμαι γυναίκα θα μιλήσω... Δευτερόλεπτα για να δώσουμε και το λόγο στην Εδώ η γυναίκα ήταν ανέκαθεν ελεύθερη. Ο Αριστοφάνης με Λυσιστράτη μας το αποδείχνει. Λοιπόν, αν υπάρχει αυτή η σαριά που λέμε στα γαλλικά, σαριά, πώς λέγεται. Ο μουσουλμανικός νόμος. Εμείς οι γυναίκες έτσι και αλλιώς, οι δυτικές γυναίκες δεν θα υπάρχουν πλέον. Θα μας σκοτώσουν όλες, γιατί αυτό είναι γνωστό. Λοιπόν, αυτός είναι ο φόβος να συνειδητοποιήσουν. Ωραία, μένουμε σε αυτό. Εγώ έχω επισκεφθεί πολλάκις τις μουσουλμανικές χώρες, γιατί δούλεψα εκεί, γιατί έχω φίλους και είχα φίλους πολλούς μουσουλμάνους στο Παρίσι που έζησα 15 χρόνια. Αλλά γνωρίζουμε όμως ότι η θέση της γυναίκας είναι διαφορετική, για να μην πω απαξιωμένη, μέσα στην κοινωνία της μουσουλμανικής αντίληψης. Κύριε Ρωμάνε, δευτερόλεπτα σας παρακαλώ, μισό λεπτό ίσως, για να κάνετε την αποφώνηση σε αυτή την εκπομπή και να μείνετε στις οθόνες σας. Θα έχουμε στη συνέχεια 2 άλλα θέματα. Παρακαλώ. Να επισημάνω τον επερχόμενο αντιρατσιστικό νόμο, τον οποίο φέρνει η κυβέρνηση. Ο αντιρατσιστικός νόμος, το κύριο μέλημά του θα είναι να φημώσει κάθε είδους κριτική σε αυτή την εισβολή η οποία προετοιμάζεται με δρακόντιες ποινές. Δηλαδή ο αντιρατσιστικός νόμος είναι αυτός ο οποίος θα επιβάλλει τη μουσουλμανική παρουσία μειονότητος στην Ελλάδα. Μάλιστα.